φεύγει. Και εγώ, κυρία, τώρα που φεύγω, κλαίω στο θάνατο του πατέρα μου, αλλά πρέπει να απεκούσω την εντολή του μεγαλειότατου. Για σένα ο βασιλιάς θα είναι σαν σύζυγος, κυρία, και για σένα, κύριε, σαν πατέρας. Τι ελπίδες έχει να δει βελτίωση της υγείας του μεγαλειότατος? Έχασε τον χρόνο του ελπίζοντας και κατάλαβε πως το μόνο που έχασε τελικά ήταν η ελπίδα του. Ναι! Αυτή εδώ η κοπέλα είχε έναν πατέρα. Πόσο θλιβερό είναι το ρημάχι σε χρόνο παρελθόντα. Ναι! Η ικανότητά του στην ιατρική ήταν μοναδική. Μακάρι να ήταν ζωντανός εκείνος. Νομίζω πως θα γινόταν χάρος για την αρρώστια του βασιλιά. Πώς λεγόταν ο άνθρωπος αυτός, κυρία? Ήταν ονομαστός στο επάγγελμά του. Λεγότανε Ζεράρ Ντεναρό. Ω, ναι, ήταν έξοχος, κυρία. Ο ίδιος ο βασιλιάς μιλούσε τώρα τελευταία για αυτόν με θαυμασμό και έλεγε πόσο λυπήθηκε που πέθανε. Άρχοντά μου, τι πάθηση έχει ο βασιλιάς? Κάτι περίεργες διωγγώσεις και φρυξίματα. Πρώτη φορά τα ακούω. Αυτή εδώ η κοπέλα είναι η κόρη του Ζεράρ Ντεναρό. Μοναχοπέδι του άρχοντά μου. Και εμένα μου είχε αναδεθεί η κυδαιμονία της. Έχω ελπίδες να βγει τόσο καλή όσο υπόσχεται και η αγωγή της. Στην κοπέλα αυτή οι αρετές είναι άριστες γιατί συνοδεύονται από αγνότητα. Η κοπέλα αυτή έχει κληρονομήσει εντιμότητα. Και έχει πετύχει από μόνη της να παραμείνει αγνή. Η επενή σου, κυρία, της παίρνουν δάκρυα στα μάτια. Τα δάκρυα είναι για την κοπέλα η καλύτερη άρμη προκειμένου να διατηρήσει τα επενετικά λόγια των άλλων προς αυτήν. Όταν η ανάμνηση του πατέρα της αγγίζει την καρδιά της, πάντα ο τυραννικός καημός της διώχνει όλη τη ζωντάνια από τα μάγουλά της. Σταμάτα πια, Ελένη! Γιατί θα αρχίσουμε να πιστεύουμε πως προκαλείς θλίψη ψεύτικη για να θρύψεις άλλη αληθινή. Αλήθεια είναι πως προκαλώ τη θλίψη και αλήθεια πως την έχω. Θρήνος με μέτρο, φίλος του νεκρού. Θρήνος δίχως μέτρο, εχθρός του ζωντανού. Αν ο ζωντανός δεν βγάλει από μέσα του τη θλίψη, αυτή θα διωγγωθεί και θα τον πνίξει. Την ευλογία σου, κυρία! Τώρα αυτό που κολλάει. Ευλογημένος να είσαι, Μπερτράμ, και να μοιάζει στον πατέρα σου συμπεριφορά όπως του μοιάζεις και στην όψη. Η καταγωγή και η αρετία μαλώνουν μέσα σου πια έχει τα πρωτεία και μακάρι να αποδειχθούν εισάξιες. Καλό δρόμο, κύριε. Είναι άπειρος για να υπηρετήσει την αυλή του βασιλιά. Καλέ μου άρχοντα, δίνε του συμβουλές κι εσύ. Καλά θα πάει, αρκεί να έχει έφεση και αγάπη. Στο καλό, Πετρά, με την ευλογία των ουρανών. Οι καλύτερες ευχές που θα γυρίσουν οι σκέψεις σου θα συνοδεύσουν εσένα. Εσύ, κοίταξε σε παρακαλώ να φροντίζεις τη μητέρα μου, την κυρία σου, και να είσαι όσο πρέπει επιμελής. Σε χαιρετώ, ωραία μου κυρία, και κοίταξε να διατηρήσει το καλό όνομα που είχε ο πατέρας σου. Να ήταν αυτή η μόνη μου αγωνία. Δεν κλαίω για τον πατέρα μου και τούτα τα χοντρά δάκρυα τιμούν τη μνήμη του περισσότερο από εκείνα που έχεις όταν πέθανε. Πώς ήταν στην όψη?